μου. Γεια σας. Γεια σας. Τι θα κάνουμε σήμερα, Βούλα? Διατάσεις. Σήμερα θα σας δείξουμε διατάσεις. Μέσα στη μέση του δρόμου. Μέσα στη μέση του δρόμου. Για γινόμαστε λίγο ρεζίλα, δεν πειράζει. Έτσι κάνουμε κι εμείς. Ναι, Άμα μας δεις το vlog βίντεο, γεια. Γεια σου, Άννα. Η Άννα πάλι τρέμεται. Η Άννα πήγε να σκοτωθεί, φίλες και φίλοι, το λέμε εδώ δημόσια. Κοιτάξτε εδώ τη Βούλα και τα κορίτσια. Κοιτάξτε εδώ. Αυτά γίνονται μέσα στη μέση του δρόμου. Όποιος περνάει και μας λέει γινόμαστε ρεζίλοι. Κοροϊδεύουμε τους άλλους, αλλά κάνουμε χειρότερα. Η Αργυρό Ζερβούδη αυτά θα τα κορόιδα μέσα στη μέση του δρόμου. Βούλα, για πες μας τι άλλο να κάνουμε. Τώρα θα συνεχίσουμε το περπάτημά μας. Περπατάμε ήδη μισή ώρα. Μία και 10 λεπτά. Η Άννα περπατάει 1 ώρα και 10 λεπτά, περπατάει τέλος πάντων, τρόπος λέγει. Πάλι πίσω. Είμαστε εδώ σε ένα υπέροχο μέρος. Και συνεχίζουμε τις διατάσεις. Η Βούλα είναι αρχηγός μας. Έλα, Αργύρο, και εσύ. Έλα, Αργύρο. Μην απογοητεύεις τα θαυμαστές σου. Αργύρο, θέλω να μας πεις σήμερα το outfit σου. Κάτι απλό φόρησα, ρε παιδιά. Εντάξει. All star. Πάμε. Πάμε. Σαν και αυτό θα πάμε κι εμείς. Μισό, λέει εδώ η Αργυρό Ζερβούδη. Είναι το δεύτερο vlog βίντεο, να ξέρετε. Θα σφαίνα. Παιδιά, η Άννα ντρέπεται, αλλά μέχρι το τέλος της χρονιάς πιστεύω θα κάνει δικό της vlog βίντεο. Θα μας ζηλέψει και θα κάνει δικό της κανάλι. Έχω ήδη προτιμήσει. Συνεχίζουμε λοιπόν το περπάτημα. Έτσι. Έτσι, ωραία, συνεχίζουμε. Δεν πες κάτι, Αργυρό. Κολλείεται η Αργυρό η Ζερβούδη. Εδώ η Άννα. Σας δείχνω και λίγο φύση να βλέπετε. Εδώ στη Μυτιλήνη τι ωραία που είναι. Να έρθετε διακοπές το καλοκαίρι. Έχουμε και Κουρασγερόπουλη εδώ. Λοιπόν, και αυτό ήταν το mini vlog 2. Πείτε γεια, παιδιά. Γεια. Πες γεια. Γεια. Γεια για από μένα, γεια Κατίνα, γεια.